Η αποκάλυψη πλησιάζει. Το ράι υγρό με ασημή φυτίλη θα χτυπήσει χωρίς έλεος. Ράι υγρό με ασημή φυτίλη και ταμπλέτες με φύλλο αλουμινίου. Η ασημένια σειρά για σίγουρο αποτέλεσμα. Με την αγορά 2 προϊόντων Ride, δώρο ένα καλοκαιρινό ζευγάρι σαγιονάρες παραλίας ή ένα πολύχρωμο φαναράκι. Ride και ξυνιάστε από τα ενοχλητικά έντομα. Και μην ξεχνάτε, τώρα με το νέο Ride Food Moth Paper ανιχνεύετε με φυσικό τρόπο το σκόρο στα τρόφιμα. Τώρα, η βασίλισσα της ξανθιάς γερμανικής μπύρας Warsteiner έχει μια εκπληκτική προσφορά για όλους εσάς που λατρεύετε τις καλές ξανθές μπύρες. Γιατί τώρα με κάθε 2 φιάλες Warsteiner παίρνετε ακόμα μια φιάλη εντελώς δωρεάν. Περισσότερη απόλαυση σε χαμηλότερη τιμή. Και πιείτε στην υγειά σας. Ψωμί πήραμε. Άλλο αυτό. Η μάνα σου είναι ολικής άλεσης, λέει. Και υγιεινό και τέτοια. Όλο τέτοια ψάχνει και στο τέλος θα τρώει μόνη της. Για φάει αυτό. Άλλο αυτό. Νέο γέννημα θρέμα. Το ψωμί της ολικής άλεσης. Άλλο αυτό. Νέο γέννημα θρέμα. Ο Καραμολέγκος το έκανε. Ψωμί με αγάπη. Σήμερα στο Βερόπουλο το ψωμί της ολικής άλεσης έχει άλλη τιμή. Αγοράζοντας γέννημα θρέμα ολικής άλεσης κερδίζετε 30 λεπτά έκπτωση. Νέο γέννημα θρέμα. Το ψωμί της ολικής άλεσης. Άλλο αυτό. Ο Καραμολέγκος το έκανε. Ψωμί με αγάπη. Φίλες μας, χαρείτε φυσικά ακόμα περισσότερο αυτό το καλοκαίρι. Γιατί τώρα, αγοράζοντας την αγαπημένη σας θρεπτική μάσκα μαλλιών φρουτάλια και άλλα 2 φυσικά καλλυντικά φρουτάλια της επιλογής σας, σας χαρίζουμε εντελώς δωρεάν μια υπέροχη βαμβακερή πετσέτα σε 6 μοναδικά καλοκαιρινά χρώματα. Εποφεληθείτε! Φίλες μας, δροσιστείτε σήμερα με τις γίγα προσφορές Softex. Αγοράστε το χαρτί υγείας Softex γίγα 12 ρολά, που είναι πιο λίο, πιο απαλό, αλλά και το μακρύτερο ρολό Softex. Και πάρτε δώρο μια εξάδα νερό ζαγόρι 1,5 λίτρου.
Κάθε καλή μέρα αρχίζει με Λουρπακ. Γι' αυτό και εμείς, με όποια συσκευασία Λουρπακ 250 γραμμαρίων και αν επιλέξετε, σας δίνουμε εντελώς δωρεάν και ένα πακέτο φρυγανιές Elite 125 γραμμαρίων. Και επίσης, επιλέγοντας 2 συσκευασίες Λουρπακ 250 γραμμαρίων, σας δίνουμε ένα μεγάλο πακέτο φρυγανιές Elite 250 γραμμαρίων εντελώς δωρεάν.